εκεί ρε μαλάκα. Είπα θα την κλειτώσω σήμερα. Πάλι δηλαδή. Ούτε 100 ml, όντως σήμερα. Πολύ λίγα. Εντάξει ναι. Πήγαμε. Καλημέρα από Κραϊόβα. Ετοιμαστήκαμε, αναχωρούμε για Νις. Στην ουσία το ταξίδι τελείωσε κατά κάποιον τρόπο. Οπότε επιστρέφουμε Ελλάδα με μια στάση Νις. Φίλε, το ταξίδι τελειώνει όταν μπεις σπίτι σου. Μέχρι εκεί. Χαιρετάμε την όμορφη Κραϊόβα. Ευχαριστούμε για τη φιλοξενία. Πραγματικά όμορφη πόλη και πολύ καθαρή. Ένα καλό φαγητό ρε παιδιά, ένα καλό φαγητό. Λες στη Σερβία να μας αποζημιώσει. Άμα βρω σουβλατζίδικο θα φάω σουβλάκι ελληνικό να πάνε να γαμηθούνε. Δεν ξέρουν να τρώνε οι άνθρωποι, δεν ξέρουν να μαγειρεύουνε. Εδώ το κουτράκι το βλέπω να φτάνει η Αθήνα. Μια χαρά. Η Κραϊόβα ήταν η τελευταία μας στάση στη Ρουμανία και από εκεί και μετά το ταξίδι μας ουσιαστικά θα τελείωνε, επιστρέφοντας στην Ελλάδα, διασχίζοντας κυρίως αυτοκινητόδρομους και κάνοντας απλά μια διανυκτέρευση στην πόλη Νις στη Σερβία, ίσα ίσα για να πούμε ότι πήγαμε και εκεί. Η διαδρομή όμως ήταν αρκετά βαρετή και ψάχναμε απεγνωσμένα να βρούμε σημεία ενδιαφέροντος, καθώς είχαμε να διασχίσουμε μονάχα 250 χιλιόμετρα και είχαμε αρκετό χρόνο μπροστά μας. Η διαδρομή που ακολουθήσαμε ήταν από Κραϊόβα να μπούμε Βουλγαρία μέσω Βιντίν και έπειτα να περάσουμε τα σύνορα της Σερβίας. Καλή παραγραφή ήταν, λίγο μαλακιστήκαμε. Σύνορα μεταξύ Βουλγαρίας και Σερβίας. Τι σταθμό διάλεξαμε. Μας κάνα κόσκιο χωρίς να υπάρχει λόγο. Να πας στον Εύκα. Πού μπλέξαμε έτσι τώρα. Θα περάσουμε. Τελειώνουμε ούτως ή άλλως. Πότε. Σε λιγάκι θα αλλάζουμε στην Νις. Orthodox Brothers και κολοκύθια με τη ρίγανη. Σέρβοι τώρα. Μας περάσανε μόνο οι εγκληματίες. Τώρα δεν μας ανοίξουν να φύγουν. Άνοιξαν. Κάτι τώρα που προλαβαίνουμε, φύγε. Καθώς οδηγούσαμε στους μονότονους ασφαλτοστρωμένους δρόμους, ξαφνικά σαν από μηχανής θεός ακούστηκε ένα «Μήπως να κάνουμε λίγο τέτ στη Σερβία». Άλλη μια σοφή απόφαση που πάρθηκε στην άκρη του δρόμου. Εφόσον είμαστε πολύ κοντά στη Νις που είναι ο προορισμός μας, η ώρα είναι 1 και κάτι, είναι πολύ νωρίς. Και τι θα κάνουμε εμείς εκεί να βαρεθούμε, δεν είμαστε και πολλοί τουρίστες. Ανοίξαμε το TED της Σερβίας, βρήκαμε ένα ρούτο, όχι πολύ μεγάλο, γύρω στα 30 χιλιόμετρα, που είναι κοντά στη διαδρομή μας. Έτσι να σπάσουμε λίγο αυτή την άσφαλτο του πιαχτίνια, με λίγο κουναλάκι, με λίγο κουματάκι, με κανένα ποταμάκι, ό,τι έχουμε μπροστά μας. Κομμάτι είμαστε, δεν μπορούμε να τα παρέχουμε αυτό το πράγμα. Ακόμα κάναμε ελάχιστο, οπότε πάμε να βάλουμε λίγο διασπασμένα. Τέλος πάντων, θα δούμε πώς θα πάει. Δεν είμαστε προετοιμασμένοι για κάτι τέτοιο, ασφάλτινα λάστιχα έχουμε, θεωρούμε να είναι στεγνά, μην έχουμε τίποτα επιπλοκές και γυρνάμε πίσω κλαμμένοι. Λοιπόν, ξεκινάμε και βλέπουμε. Μια στάση για νεράκι, τουλάχιστον να έχουμε νερό. Και πήγαμε για Σέρβια. Λόγω του ενθουσιασμού μας, ένα λάθος υπολογισμός στη χιλιομετρική απόσταση μας κόστησε ακριβά, καθώς ο όγκος των χιλιόμετρων αυξανόταν και είχε αρχίσει να μας προβληματίζει η αυτονομία των μοτοσυκλετών. Λοιπόν, έχουμε πάρει τον δρόμο της περιπέτειας. Είμαστε ακόμα σε ασφαλτοστρωμένο κομμάτι μέσα στη διαδρομή του TED. Το θέμα είναι ότι μαλακιστήκαμε λίγο με τη βενζίνη. Δεν ξέρω για ποιο λόγο δεν βάλαμε.
Σταματήσαμε και σε βενζινάδικο, πήραμε νερό, αλλά βενζίνη δεν βάλαμε, είπαμε ότι είμαστε άνετοι. Απέκτησε και λίγο νόημα η μέρα που την είχαμε στα ρεπό, τώρα έχει αποκτήσει νόημα. Για να δούμε, έχουμε και λίγο suspense, να μας βγάλει βενζίνη. Έχουμε κάνει περίπου 260 χιλιόμετρα, αν δεν κάνω λάθος. Δεν έχω γυρίσει ρεζέρβα εγώ στα Αφρικα, ούτε έχει ανάψει το λαμπάκι του Αλέξανδρου. Πουλάμε και βλέπουμε. Εδώ το μούτρο. Δεν ξέρω αν θα φτάσει στην ίση. Σε ένα ορεινό θέρετρο, ας πούμε, της Σερβίας. Εδώ έχει πολύ όμορφα άλογα. Μπορεί να χρειαστούμε κανένα να μας τραβήξει. Ξεκινάει το χώμα από εδώ, σταματήσαμε σε αυτή την ξενοδοχειακή μονάδα. Ζητήσαμε βενζίνη. Μας είπαν ότι δεν έχουν, βέβαια έχουν και μηχανή του γκαζόν και από όλα, οπότε δύσκολο να μην έχουν. Προφανώς δεν θέλουν να μας δώσουν, γιατί και αυτοί θα πηγαίνουν μακριά να την πάρουν. Μετρήσαμε το route, είναι περίπου 80 χιλιόμετρα μέχρι το βενζινάδικο, με ανηφόρες, χώμα, κατηφόρες, ξέρω εγώ και τι άλλο. Και πίσω είναι καμιά 50 το βενζινάδικο, οπότε πάμε και όπου βγει. Άμα μείνει κάποιος θα μείνω εγώ, το πλάνο είναι αυτό. Και θα πάει ο Άλεξ, φέρει εσύ. Λοιπόν, πάμε και λίγο οικονομικά. Εδώ λέει απαγορεύεται. Πρέπει να μας φέρουν κανένα δασταρχείο. Κάτσε να δούμε. Λες να ρωτήσουμε το ωραία. Δεν νομίζω να έχουν διάθεση να μας βοηθήσουν. Πάμε να ρωτήσουμε, έχει και κάτι γουρούνες εδώ. Πάνε ρώτα εσύ πως είσαι πιο τυχερός. Την πληρώνουμε όσο πες. Sorry, very late to speak English. Come on. Off-road. No, this street. Good street. Asphalt. Asphalt. Okay. Thank you. Very good. Okay, I'll do it. Thank you. Bye. Bye. Τώρα που δεν είναι την άσφαλτο τόσο δεν ξέρω. Δεν θα το πιστέψεις. Δεν έχει μέσα. Βέβαια μου είπε ότι είναι 60 χιλιόμετρα περίπου και άσφαλτος. Και λέει κατηφόρα, λέει σβήστο και πήγαινε. Τώρα μάλλον αυτό είπε. Αλλά εγώ άσφαλτο δεν βλέπω. Δεν θέλω να κάνω και άσφαλτο. Δηλαδή προτιμώ να μείνω στο χώμα παρά να πάω από άσφαλτο. Είμαι λίγο φράγας. Μη θέλοντας να έχουμε άλλη επιλογή, αποφασίσαμε να συνεχίσουμε και ό,τι έβγαινε. Η βενζίνη θα μας έφτανε να βγούμε στο Πυρότ, απλά θα έπρεπε να κάνουμε αρκετή οικονομία για το ενδεχόμενο να μην βγαίνει η διαδρομή και χρειαστεί να γυρίσουμε πίσω. Ιωπα, τώρα σκατάγω. Δες τώρα χωριός που έρθει πουθενά. Όχι. Εικόνες. Κάποιος θα μας έσωσε εδώ. Τώρα, όπα. Ναι. Μάλλον είχαν έρθει εδώ τα παιδιά πριν, γι' αυτό τους φάνηκε μαλακά. Αλλά δεν θα είναι πολύ χαρούμενος. Τώρα εδώ πέρα να μην μπαίνει το σπάτι. Άχα, μην το ρισκάρουμε. Τα κατσίκια τα γάμψεις.
Κάποια στιγμή παρασυρθήκαμε ανεβάζοντας ρυθμό και όπως ήταν αναμενόμενο θα ερχόταν κάποια πτώση. Ευτυχώς όμως η πτώση που ακολούθησε ήταν απλά ένα καμπανάκι στο να συμμορφωθούμε και να μπει το μυαλό στη θέση του, καθώς στο εξωτερικό μια μηχανική βλάβη ή τραυματισμός είναι αρκετά δύσκολο να αντιμετωπιστεί. Όπα. Γαμώ το. Όπα. Όχι. Για πες. Βλέπεις τίποτα? Περίεργο. 1, 2, 3. Πώς το είπαμε? Trying to keep up with the Africa Twin. Έτσι θα το πούμε το βίντεο. Να και βεμούρα. Μου πάει και μωρό, μου πάει αίμα τώρα. Αυτό μου είναι. Πόσο κόπερα. Τετ Σέρβια, δυστυχώς κλαίμε 2 στις 2 βαλίτσες, να δω πως θα φτάσουμε. Τέλεια. Είχαμε λίγο μια απώλεια εδώ του κάκι. Πάμε γιατί έχουμε ακόμα καμιά 60 χιλιόμετρα. Θα βρούμε αύριο λύση πιστεύω. Στην ίση. Άντε να βρει. Είναι πολύ μεγαλύτερο. Εκεί εδώ. Φίλοι, από εκεί πέρα μας πάει διαδρομή, δεν ξέρω τι παίζει. Εδώ είναι λίγο πιτσάνα εδώ. Η διαδρομή ήταν πανέμορφη και τα τοπία μοναδικά. Αυτό που μας προβλημάτιζε ήταν πως οι κλίσεις όσο ανεβαίναμε, καθώς και το τερέν όλο και δυσκόλευε την οδήγηση, ειδικά για τον Μπουκλάκια που είχε αναγκαστεί να φορτώσει τις βαλίτσες του έκεντρα, επηρεάζοντας δραματικά το κέντρο βάρος της μοτοσικλέτας του και κάνοντάς το να τρώει ψευτοτούμπες. Ναι, πολύ σκατά εδώ. Σφίξτε τα δόντια, όχι ρε μαλάκα. Πώς θα ανέβουμε? Φύγε. Αυτό είναι σκληρό. Μέχρι που μπορείς να βγάλεις τον βράχο από εδώ. Ποιο βράχο? Λίγο ήθελα αργά μου. Εντάξει. Έπεσες. Έρχομαι.
μπαλίτσα. Με έχει πηδήξει. Μπράτκοβα Στράνα. Η κορυφή. Φιλαράκι μου. Τι ζούμε. Παρόλο που σήμερα υποτίθεται θα ήταν η πιο μίζερη μέρα, είχαμε κανονίσει να κάνουμε μόνο 250 χιλιόμετρα και να πάμε να μείνουμε στο νησί για να ξεκουραστούμε και να κάνουμε λίγο τέτ στη Σερβία. Αυτό το λίγο τέτ μας έχει φέρει στην κορυφή Μπράτκοβα Στράνα στα 1943 μέτρα. Σε ένα από τα χιλιόμετρα πάσα που έχουμε οδηγήσει. Πολύ σκληρός ο δρόμος, ειδικά για τις μοτοσυκλέτες μας που είμαστε χωρίς λάστιχα, φορτωμένοι τέρμα. Οπότε μια χαρά. Φτάνοντας στην κορυφή της διαδρομής, το τοπίο που αντικρίσαμε άξιζε πραγματικά το ρίσκο που πήραμε. Αυτό ήταν και το υψηλότερο σημείο της διαδρομής, μια και από εκεί και έπειτα θα κατηφορίζαμε προς το Πύρωτο, όπου και θα διανυκτερεύαμε, καθώς η ώρα είχε περάσει και η πόλη του Πύρωτη ήταν στο δρόμο μας. Κάποια στιγμή χάσαμε τη διαδρομή και αρχίσαμε να αυτοσχεδιάζουμε. Σαν να μην έφτανε αυτό, στη μέση του πουθενά συναντήσαμε και ένα ύποπτο αυτοκίνητο με 5 τύπους περίεργους μέσα. Η αλήθεια είναι πως αγριευτήκαμε αρκετά, αλλά αργότερα φάνηκε πως προσπάθησαν να μας βοηθήσουν και να μας κατοτοπίσουν για το πώς θα βγούμε στον δρόμο για να επιστρέψουμε στο Πυρώτο. Αυτοί μπορεί να είναι και έμπορες ναρκωτικών, να μας παίξουν καμιά. Μπορεί να μας έχουν πάρει και χαμπάρι. Έλα, μην τον ζορίζεις. Δεν ξέρουμε τώρα τι τρέλος είναι. Τώρα θα μας πει τι θα μας παίξουν. Samo pravo drži, jezero dole zađeš. Tu izađeš, Da? samo pravo tu i. Čekaj, polako. Sorry, I don't smoke. Oh, no. Gdje smo mi, eto. Ne ide mi sad ovaj put, ti ovaj put, to drži. Vidiš, i tu izađeš i posle Pirot tamo. Da. Vidi gdje se odvoji dva puta, čekaj me more, eno, gdje se odvoji dva puta. Vidiš, mi tamo idemo, ti tu i. Ti ideš po ovaj put. Tamo, Okay. pravo, samo pravo. Da. Vidiš da je zgazilo kolo tu i. Merci. Pravo. Merci. Ciao. Thank you. Thank you, thank you. Ima jezero, put, pravo put. Ciao. Merci. Όλο φία λέει. Πόσο παραπάνω περιπέτεια. Μακράν η καλύτερη μέρα. Για Τρανσαλπίνα και άσφαλτη και κουραφέξαλα. Είμαστε της ταλαιπωρίας, ωραία. Εγώ λέω τώρα πάει. Φτάσαμε στο χωριό μας, τα πήραν τα μηχανάκια. Εδώ θα μας πάνε. Περίμενε. Ταλαιπωρία μου, εσύ κυρία μου. Από πού να το πιάσω δεν ξέρω. Από πού να το πιάσω, περίμενε. Θέλω από εδώ από κάτω. Περίμενε γιατί. Πάμε. Ναι. Ασφάλτος. Δεν βλέπω να πηγαίνουμε εμείς. Είναι μια μισή ώρα. Τον είδες. Ναι. Βάλε την πόλη. Το πήρε ότι είναι στη θεία μας. Το Google Maps το μεταφράζει σαν πύργος. Τέτ Σέρμπια, τέλος. Τέλος. Και πολλοί ήτανε. Ταλαιπωρηθήκαμε πάρα πολύ. Δεν έχουμε βενζίνη, δεν έχουμε βαλίτσες, δεν έχουμε φαγητό. Έχουν σπάσει βαλίτσες, κάγκελα, χούφτες. Έχουν σκιστεί της πουτάνας γίνεται. Λοιπόν, συνεχίζουμε για πύργο. Τελικά για άλλη μια φορά είχαμε φεγγάρι που λένε, καθώς το λάθος αυτό μας έβγαλε σε μια πανέμορφη λίμνη, την οποία εάν δεν κάναμε το συγκεκριμένο λάθος θα την είχαμε προσπεράσει.
Από εκεί και έπειτα πήραμε τον επαρχιακό δρόμο που θα μας έφτανε στο Πυρότ. Η πέμπτη μέρα ήταν μακράν η καλύτερη μέρα του ταξιδιού μας. Μια μέρα γεμάτη περιπέτεια, ένταση και αδρεναλίνη. Τέλος. Ας ελπίσουμε ότι θα πάμε στο δωμάτιο τώρα. Η διαδρομή ήταν πια μοναδική. Δεν μπορεί να το περιγράψουμε αυτό που ζήσαμε. Ταλαιπωρία, πτώση, το μηχανάκι του Ιώπου που βλέπει πως έχει καταστήσει. Πάμε να δούμε τώρα πού θα μείνουμε. Το φεγγάρι και η τύχη μας συνεχίστηκε ακόμα και στο φαγητό, μιας και πεινασμένοι, χωρίς να ψάξουμε κριτικές και βαθμολογίες στα site, κάτσαμε στην πρώτη ταβέρνα που αντικρίσαμε και μάλιστα είχε το όνομα Βιτίνα και επιτέλους φάγαμε. Κερνάει ο Θήμιος. Όπου κι αν είναι κερνάει. Και έχουμε ετοιμαστεί για τη μασαμπούκα μας. Ναι, στο πρώτο που βρήκαμε σταματήσαμε, ούτε καν σκεφτήκαμε τι θα φάμε, τι έχει, τι δεν έχει, τι βαθμολογίες έχει, μπήκαμε να φάμε. Αυτά είναι θερμίδες, αυτά είναι λεφτά. Και εδώ, να δούμε λίγο τιμούλες, 4.300, 2.500. Το θέμα είναι ότι δεν καταλαβαίνουμε γρή και δεν υπάρχει κατάλογο στα αγγλικά. Τώρα τι θα φάμε. Δεν ξέρουμε και πόσα ευρώ είναι αυτά, δεν θα γκουγκλάρουμε όμως. Πρώτα θα πληρώσουμε και θα αφήσουμε την τράπεζα να μας πει πόσα ευρώ χαλάσαμε. Ό,τι και να πληρώσουμε τώρα. Τι παραγγελία δώσω. Φέρω τι θες. Ό,τι και να πληρώσουμε τώρα. Πάνε και μετακλείσω. Τι καταστάσεις βιώνουμε σήμερα. Χιλιάρικα. Το ξέρω τα πράγματα. Πολύ χαρούμενος. Συγκινημένος.